Γεια σας φίλοι και φίλες. Αυτό είναι το κανάλι μου, το Greek Crackers, και στο πρώτο επεισόδιο θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε έναν υπολογιστή κομμάτι-κομμάτι. Πρώτα θα πάμε στον browser. Εγώ θα πάω στο Google Chrome. Μάλλον θα πάω στο Internet Explorer. Θα πάμε και θα γράψουμε shop shop.gr και θα μπούμε σε αυτό το site. Μόλις μπούμε στο site πάμε υπολογιστές, κουτιά. Επίσης να πω σε αυτό το σημείο ότι δεν ξέρω και πάρα πολλά από υπολογιστές, αλλά άμα θέλετε να βρούμε κάτι, γράψτε στα σχόλια τι θέλετε να κάνω στο επόμενο βίντεο και άμα μπορώ, το ξέρω, θα το κάνω. Πάμε MIDI Tower. Και θα βάλουμε αυτό εδώ. Τι χρώμα είναι αυτό? Αυτό εδώ. Ωραία, μπήκε. Τώρα θα πάμε να βάλουμε πάλι κουτιά, να βάλουμε τους ανεμιστήρες. Να δούμε λίγο τι ανεμιστήρες θέλει το κουτί μας. Και λοιπόν πάμε. Θέλουμε έναν για μπροστά 120, έναν 80 και 2 120. Άρα θα πάρω 3 120 και έναν 80. Okay. Τον 20. Θα πάρουμε αυτό εδώ. Θα πάρουμε 3 τέτοιους και έναν 80 ml.
Okay. Ένας τέτοιος καλός είναι, ή μάλλον όχι. Θα πάρουμε έναν τέτοιο. Πάμε μετάβαση στο καλάθι για να βγάλουμε αυτόν. Πάμε να βγάλουμε αυτόν εδώ. Και να πατήσουμε 3 τέτοια. Okay. Τώρα αφού πήραμε τους ανεμιστήρες, πάμε τροφοδοτικά. Πάμε 750W, είναι τέλειος για gaming. Να πω. Αν δεν θέλουμε πολύ φθηνιάρικο, αυτός εδώ είναι ό,τι πρέπει. Καλάθι. Okay. Να δούμε έχει τίποτα άλλο που να χρειάζεται τροφοδοτικό. Τροφοδοτικά. Όχι, δεν θέλει τίποτα άλλο. Okay. Κεντρικοί επεξεργαστές. Άμα μπορείτε, το επαναλαμβάνω, να μου γράφετε στα σχόλια τι θέλετε να κάνω στο επόμενο βίντεο για να ξέρω. Και άμα μπορώ να το κάνω, θα προσπαθήσω να το βάλω στο κανάλι μου στο YouTube. Θα πάρουμε έναν 6 core. Πάρουμε αυτόν εδώ, Core i7. Να δούμε λίγο το τέτοιο ok, γιατί θα χρειαστεί να ξέρουμε μετά τι μητρική κάρτα θα πάρουμε, γιατί η μητρική κάρτα πρέπει να ταιριάζει με τον επεξεργαστή. Πάμε και διαλέγουμε το όνομα που έλεγε ο υπολογιστής μας. Αυτό εδώ είναι το όνομα που έλεγε. Και θα πάρουμε αυτός εδώ, ASRock. Θα πάρουμε ένα με D2. D3 και αυτό. Καλά, θα προσπαθήσω να βρω. Μνήμη RAM. Πρώτα διαβάζουμε στον επεξεργαστή μας, να πάω να το δείτε. Εδώ κλικάρουμε, κατεβαίνουμε
Υποδοχή μνήμης DDR4. Είναι λίγο ακριβές οι DDR4, αλλά θα προσπαθήσω να βρω φθηνές. Να δω, 12 έχει φθηνές να πάρουμε. Πανάκριβες. Μάλλον να δω. Μια τέτοια είναι σε ένα κομμάτι δεν έχει. Έχει αυτή εδώ. Και θα βάλουμε αυτό. Υπολογιστές. Κάρτες γραφικών. 4 γίγα. Να πω ότι όσο πιο ακριβές είναι, τόσο και καλύτερες. Αυτή εδώ είναι ό,τι πρέπει. Πάει και αυτή στο καλάθι. Θα σας κάνω ένα full gaming υπολογιστή. Θα τον έχετε για μια ζωή. Μόνο οι μνήμες RAM, άμα παίρναμε λίγο πιο ακριβές, θα ήταν καλύτερες. Άμα βρίσκαμε δηλαδή 8 GB, αλλά ένα κομμάτι, αλλά είναι ακριβές. Κάρτες γραφικών. Τι είναι αυτό το TV Turn? Είναι τα τσιπάκια και αυτά. Δεν θέλουμε. DVD, Blu-ray, floppy. Θα πάρουμε έναν LG. Καλός είναι. Έναν φθηνιάρικο, δεν θέλουμε τίποτα το ακριβό. Οκ, μπήκε. Σκληρή δίσκη. Δύο τέρα. Αυτός εδώ είναι μια χαρά. Υδρόψυξη. Η υδρόψυξη να πω ότι είναι για να ζεσταίνει για να ζεσταίνει τον επεξεργαστή. Αλλά θέλουν λίγο προσοχή η υδρόψυξη, διότι είναι λίγο επικίνδυνες και μπορεί να χαλάσουν τον επεξεργαστή σας. Θα πάρουμε αυτόν εδώ.
Δεν ξέρω, αλλά για κάποιο λόγο δεν έχει ψήξη σκέτη, δηλαδή με αέρα. Κάτσε, θα ψάξω. Μάλλον όχι, αφήστε. Θα πάρουμε αυτόν εδώ. Έχουμε τίποτα άλλο? Πάμε τώρα στα περιφερειακά. Οθόνες. Μία 24, μια χαρά είναι, δεν θέλω πιο μεγάλη οθόνη. Παιχνίδια νομίζω θέλετε πιο πολύ, μόνο που είναι λίγο ακριβό. Γι' αυτό θα ψάξουμε εδώ να δούμε. Να, αυτή εδώ είναι, εντάξει, καλή είναι, καλάθι. Οκ. Υπολογιστές, πληκτρολόγια, ένα ένσημα, gaming, αυτός εδώ είναι ωραίος. Σας βοηθάει κιόλας με αυτά τα κουμπιά που φωτίζουν να μην μπερδευτείτε άμα παίζετε δύο players, ένας από εδώ και ένας από εκεί. Γιατί σε πολλά παιχνίδια βάζουν, ας πούμε, περπατάς με αυτά και με αυτά επιτίθεσαι, ή με αυτά κουνιέσαι και με αυτά κουνιέσαι, και θα είναι πιο εύκολα να παίζετε δύο παίκτες. Επίσης υπάρχει και αυτό που είναι το ίδιο, απλά τα έχει βγαλμένα τα κουμπιά, και άμα θέλετε τα βάζετε. Θα βάλω αυτό εδώ που έχει πιο ωραίο σχέδιο. Ποντίκια. Δεν θα βάλω gaming διότι είναι, μάλλον θα βάλω gaming, απλά δεν θα βάλω ενσήμαρτα, θα βάλω ασήμαρτα. Let's see there, baby. Let's see there, baby. Αυτό εδώ ωραίο μου φαίνεται. Θα πάρουμε έναν πλήρως εξοπλισμένο υπολογιστή. Ηχεία. Καλά είναι. Μικρόφωνα. Λάθος μικρόφωνο. Πώς μου ήρθε αυτό? Πάμε πίσω. Ακουστικά. Πάμε σε gaming που έχουν φοβερό σχέδιο. Πάμε αυτό εδώ. Οκ. Υπολογιστές. Webcam. Άμα, ας πούμε, μιλάτε πολύ στο Facebook, στο Skype και αυτά και θέλετε, ας πούμε, να σας βλέπουν ωραία, πάρτε αυτή εδώ την Microsoft Live Cam Studio, είναι φοβερή. Δεν έχουμε τίποτα άλλο. Έχουμε τα Windows τώρα. Ξένες εφαρμογές.
Να δούμε τι εφαρμογές έχει. Λειτουργικά συστήματα και θα βάλω Windows 8.1.60. Περιμένετε λίγο, μη σας πάρω στο λαιμό μου. Να δω πυρήνας, να δω λίγο το πυρήνα. ...64 bit. Οκ. Πάμε πίσω. Να πάρουμε 64 bit. Bit. Οκ. Και ένα καλό antivirus οπωσδήποτε. Αν και αυτό το μαγαζί δεν έχει καλά antivirus. Δεν έχει καθόλου καλά, πιστέψτε με. Για πέταμα είναι, αλλά ας τα βάλουμε έτσι για να σας δείξω. Ας διαβάσουμε τι περίληψη έχει το τελευταίο antivirus που είναι λίγο πιο... Υπάρχουν και πιο ακριβά antivirus. Να δούμε τι λέει αυτό. Εντάξει, καλό είναι. Ας το βάλουμε. Και μας έφτασε τα 1852 ευρώ ολόκληρος υπολογιστής. Πάμε να τον δούμε, να κάνουμε μια επανακεφαλαίωση για το τι πήραμε. Πήραμε ένα iRcool κουτί 30 ευρώ. Πήραμε 3 ανεμιστήρες που ήταν, δεν θυμάμαι τώρα για πίσω νομίζω. Πήραμε και έναν άλλο ανεμιστήρα 80 ml που ήθελε. Πήραμε τροφοδοτικό, πήραμε επεξεργαστή, πήραμε μια ASRock, πήραμε έναν φοβερό Intel Core i7, τον 6 Core. Πήραμε μια ωραία μητρική, μια ωραία RAM καλή, μια φοβερή κάρτα γραφικών, ένα καλό DVD player, ίσα να μας κάνει τη δουλειά, να δουλεύει δηλαδή, ένα κανονικό σκληρό, ξεχάσαμε κάτι. Να πω ότι άμα θέλετε να τρέχει πιο γρήγορα ο υπολογιστής σας, πάτε στους σκληρούς δίσκους. Άμα θέλετε, λέω, για ας πούμε να πάρετε μία SSD των 120 GB, να αυτή εδώ ας πούμε, σε αυτήν εδώ να μπορείτε να τρέξετε τα Windows, ας πούμε, τα Office, τα προγράμματα δηλαδή που χρειάζεστε, και στο σκληρό να κατεβάσετε τα υπόλοιπα, δεν ξέρω κι εγώ, να κατεβάσετε τα παιχνίδια σας, τα προγράμματα που θέλετε,
Ό,τι θέλετε μπορεί να κατεβάσετε στο σκληρό, και στον Kingston μπορείτε να κατεβάσετε τα Windows και αυτά, και έτσι θα σας είναι πολύ πιο γρήγορος ο υπολογιστής, πιστέψτε με. Τον 120 GB είναι υπεραρκετός. Οκ, τώρα πήγε στα 1911. Πήραμε μία υδρόψυξη, μία τηλεόραση, ένα ωραίο πληκτρολόγιο, ένα ωραίο ποντίκι, ένα ωραίο ηχείο, ωραία ακουστικά, φοβερή κάμερα, Windows 8,1, antivirus καλά και Kingston, δηλαδή CSD. Και όλα αυτά 1911 συν το ΦΠΑ. Χωρίς το ΦΠΑ πέφτει γύρω στα 1850. Το μόνο που μπορείτε να βγάλετε από εδώ είναι τα antivirus. Άμα δεν θέλετε μπορείτε να τα βγάλετε, να πάρετε πιο φθηνούς ανεμιστήρες, λίγο πιο φθηνό τροφοδοτικό, επεξεργαστή. Άμα θέλετε μπορείτε να πάρετε 4 core λίγο ακριβό, μητρική άμα βρείτε πιο φθηνή. Τις RAM πάντως τις αλλάζετε ανάλογα με την μητρική, τι σου ζητάει. Μια ASRock γραφικών, φοβερή, τέλεια, καταπληκτική, ό,τι πρέπει για gaming. Είναι ένας τέλειος υπολογιστής. Το 1847 ευρώ έβγαλε το antivirus. Εντάξει, πιστεύω πως τα antivirus μπορείτε να τα κατεβάσετε κι εσείς από το The Pirate Bay ή κάπου άλλου. Γεια σας, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.